Χαμηλή η απόδοση της λίζας. Βασικές δυσκολίες. Ικανοποιητική προσπάθεια. Τεμπέλα. Ευρηματική. Δεν δείχνει το απαιτούμενο ενδιαφέρον. Τυπικότητα ελληνική. Φύλλο θηλυκό. Πολλά κεφάλια και πολλές ιδέες. Σοβαρές αδυναμίες σε πολλούς τομείς. Δεν αντιμετωπίζει με σοβαρότητα τα μαθήματά της. Αν είχε μυαλό, φυσιολογική. Τα σημαίνια και τα χρυσά μαχαιροπύρουνα.
Είμαι οκ. Η performance μου λεγόταν Ανεξίτηλα ίχνη. Έχει να κάνει με την ταυτότητα και τις ταυτότητες που κουβαλάμε και κατά έναν τρόπο μας έχουν φορέσει και μας έχουν εντυπωθεί στην ψυχοσύνθεσή μας, στο χαρακτήρα μας. Πολλές φορές τα πιστεύουμε εμείς οι ίδιοι για τον εαυτό μας. Και η ιδέα ήταν ότι ήθελα με κάποιο τρόπο να δείξω, κυρίως μέσα από τη δημιουργία του κουστούμιου, πώς αυτά κατά έναν τρόπο καταχωνιάζονται μέσα μας, τα φυλάμε κιόλας σαν το πιο πολύτιμο θησαυρό και μετά δεν μπορούμε να τα αποδεσμευτούμε, είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα. Δεν ξέρω αν θέλετε να μου κάνετε κάποιες ερωτήσεις. Το σκόρπισμα είχε να κάνει με το ότι σιγά σιγά, καθώς έχω αυτή την ενοιολογική διαδρομή, κυρίως ερχόμενη στους ψαράδες, κατάφερα ένα πολύ μεγάλο ποσοστό να αρχίσω να το αποβάλω και να μπορώ να αρχίζω να αποκτώ κατά έναν τρόπο καινούργιες ταυτότητες και να αποδέχομαι και κάποιες παλιές. Οπότε κάποια τα αποχαιρετούσα με αυτόν τον τρόπο και κάποια τα αποχαιρέτησα μέσα στο νερό. Η επιλογή μου τι θα αποχαιρετήσει τώρα είναι τυχαία? Όχι καθόλου. Η επιλογή των δύο ήταν πολύ συγκεκριμένη. Είναι η κούκλα που είχα ως παιδί, ως μικρό κορίτσι και την έχω κρατήσει μέχρι σήμερα και τον ηφικό μου. Θα τα αφήσω να φύγει? Ναι, θα τα αφήσω να φύγει. Η κούκλα επιμένει και επιπλέει. Σε σημείο άλλο εκτός από την προβλήτα. Ο στόπος. Αυτή τη στιγμή έγινε με αφορμή την διπλωματική. Το ξεχνάμε αυτό. Ναι, θα μπορούσε. Ναι. Απλά η διπλωματική μου έβγαλε όλη αυτή την ανάγκη. Ωστόσο, ο τόπος έχει μια δυναμική. Εννοείται. Καταρχήν από τότε που ξεκίνησα το μεταπτυχιακό, ερχόμενη εδώ πριν ξεκινήσω μάλλον το μεταπτυχιακό και με μια γνωριμία που είχα με τον κύριο Ζιώγα, ξεκίνησε όλη αυτή η πολύ μεγάλη ανάγκη να εκδηλώνομαι μέσα από κάτι που έχει να κάνει με τελετουργικό ή ερετολιστικό. Είχα πολύ ανάγκη να έχω επαφή με τη φύση. Πάντα επανερχόμουν σε αυτά τα τρία σημεία, για να το πω έτσι συγκεκριμένα. Η αρχική σκέψη ήταν να είμαι στην παραλία, αλλά επειδή είναι και η Κωνσταντίνα, αποφάσισα να είμαι εδώ. Μου άρεσε κιόλας γιατί από εδώ ξεκίνησα, δηλαδή από αυτό το σημείο, οπότε κάπως έκανε τον κύκλο του. Ξεκίνησες? Όταν πρωτοήρθα στο μεταπτυχιακό, πριν ξεκινήσω σε εσάς, με τη Δήμητρα που είχαμε έρθει, η πρώτη performance ήταν στην Προβλήτα. Οπότε κάπως είναι σαν να έκανε τον κύκλο της η διαδρομή μου. Ωραίος, ναι. Και αυτά τα αντικείμενα που κράτησες, και διαφύγανε μάλλον. Αυτά τα αντικείμενα δεν μπόρεσα να τα αποδεσμευτώ όλα, οπότε θα συνεχίσω να τα κουβαλάω. Αυτά. Θα μπορούσε να έχει μια εξελικτική κατάσταση αυτό το πράγμα. Ναι, σίγουρα. Με την έννοια του ότι συνεχίζω να. Ναι, και συνεχίζω να ξεφορτώνομαι και συνεχίζω να βάζω. Εκεί και προς την αντίθετη κατεύθυνση. Ναι, και τα δύο. Να πω ότι στο θεωρητικό πλαίσιο της εργασίας, σε ό,τι αφορά τα παιδιά, επειδή έχω και την κατεύθυνση της διδακτικής, ο τρόπος που το προσέγγισα και ως δασκάλα και ως παιδαγωγός ήταν στο να βάλω τα παιδιά να φτιάξουν τα δικά τους κοστούμια μέσα από ένα υλικό που ήταν γνώριμο για αυτά που είναι το χαρτί. Πάνω στο χαρτί καλέστηκαν να δημιουργήσουν μια δική τους κατά έναν τρόπο ταυτότητα. Οπότε το κάθε παιδάκι έφτιαξε το δικό του κοστούμι, ρούχο. Μετά είχαμε μια μπουγάδα
που σε αυτά που λέγανε ότι δεν τους αρέσει τα πλύναμε τα ρούχα αυτά τα χάρτινα και διαλυθήκανε και παρατηρούσανε στο χαρτί τι έμεινε, τι δεν έμεινε. Σε ό,τι αφορά τη διαδρομή, την περιπατητική, κάναμε μια είδος παρέλαση με τα ρούχα μας και τα δείξαμε, εντάξει αυτό είναι και στο πλαίσιο ενός σχολείου, στη σχολική κοινότητα, όπου παρουσιάσαν τον εαυτό τους. Υπήρχε ένα μέρος της performance που αφορούσε την ταφή κάποιων πραγμάτων, αλλά στην πορεία δεν μπόρεσα να το υλοποιήσω γιατί δεν μου βγαίνει συναισθηματικά. Αλλά με τα παιδιά το έκανα, όπου τα παιδιά βάλανε μέσα αντικείμενα ή ζωγραφιές ή πράγματα τα οποία πιστεύουν ότι δεν μπορούν να κάνουν ή δεν θέλουν ή δεν επιθυμούν και τα θάψαμε και το αποκαλέσαμε η κηδεία του δεν μπορώ. Φτιάξανε μια δική τους προσωπικότητα, μια περσόνα, μια μάσκα και γίναν κάτι άλλο και κάναν και ένα δικό τους θεατρικό δρόμενο. Το σχόλιο του τόπου υπήρχε στην παιδαγωγική διαδικασία αυτή? Το σχόλιο της ίδιας του τόπου που βρίσκονται ή του τόπου της πρέσπας? Σχέση και με τον εαυτό τους? Ήταν στη δημιουργία του κοστούμιου, από πού έρχεσαι. Υπήρχε ένα είδος, αν μπορώ να το πω, καταγραφής χάρτη ζωής. Αλλά στο να βρεθούν σε ένα σημείο και αυτό να το εντυπώσουν κάπως όχι. Αλλά γιατί δεν το επιτρέπει και ο χώρος, δηλαδή θέλει πολύ ειδικές συνθήκες. Αλλά είναι κάτι. Η ηλικία είναι πολύ ιδιαίτερη σχέση με την αντίληψη του χώρου που κινούνται και που βρίσκονται και σε σχέση με το μέγεθος, αλλά και σε σχέση με την έννοια του τόπου ως ταυτότητα. Ακριβώς. Ναι. Εκτός από το σκέφτεσαι το πτυχίο τώρα ή την διπλωματική ή όλα αυτά, εάν αυτή η διαδικασία Τις performance. είχε και μια θεραπευτική σκοπιμότητα και πώς αυτή η διαδικασία της θεραπείας στον χώρο, τον ανοιχτό, πώς Εντάξει, για μένα η φύση είναι το γιατροσόφιλο. Ήταν γι' αυτό που πρωτοαισθάνθηκα ερχόμενοι εδώ. Αισθάνομαι ότι και νομίζω ότι έχει να κάνει με τη σύνδεση του ανθρώπου όταν έρχεται στη φύση. Δεν ξέρω τώρα τι ισχύει και τι δεν ισχύει για τον καθένα, αλλά για μένα ισχύει. Ξαφνικά έχουμε σε ισορροπία. Και ιδίως στις πρέσπες είχε αυτή την ησυχία η οποία είναι συγκλονιστική και μπορείς και συγκεντρώνεσαι στον εαυτό σου και σταματάς την πολυλογία. Μέσα στο μυαλό σου και φεύγεις και από όλη αυτή την πολυλογία της πόλης. Έχω μεγαλώσει σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό όχι εντός Αθηνών, ενώ εντός Αττικής αλλά όχι μέσα στην πόλη. Οπότε για μένα είναι ένα συνδετικό κρίκος το γεγονός ότι βρίσκομαι κοντά σε ένα υδάτινο στοιχείο, γιατί εκεί μεγάλωσα ένα μεγάλο κομμάτι της παιδικής μου ηλικίας και σε κάτι βίντεο που έστειλα σαν προεργασία, ας πούμε, έχω κάνει μια τέτοια διαδρομή στο σημείο αυτό που μεγάλωσα. Και πολλά από αυτά τα αντικείμενα που έχω είναι από τότε. Να πω κιόλας ότι ένας από τους λόγους που επηρεάστηκα πάρα πολύ για το κοστούμι είναι ότι έχω δύο γονείς που έχουν κρατήσει τα πάντα. Όταν λέω τα πάντα, δηλαδή όλους τους έλεγχους, το πιστοποιητικό γέννησης, τα παιδικά μου παπούτσια, τα μορουδίστικα παπούτσια, τα μορουδίστικα βρακιά. Οπότε όλο αυτό το πράγμα με είχε επηρεάσει πάρα πολύ στο γεγονός ότι αισθανόμουν αυτό το βάρος, το ότι δεν μπορώ εγώ μετά να τα... Ναι, και τα κρατάω ακόμα, δηλαδή έχω ντουλάπια και κουτάκια και σεντούκια και ό,τι μπορώ να φανταστεί ο καθένας που τα φυλάω γιατί δεν μπορώ να τα αποχαιρετήσω. Γιατί αισθάνομαι ότι βεβηλώνω, ας πούμε, αυτή την ανάγκη τους να τα μαζεύουν. Αυτό σε ρώτησα στην αρχή αν θα μπορούσε να το κάνει στην Αθήνα αυτό. Ναι. Αν η πρέσπα λειτουργεί και λίγο ως προσωπικό άλοθη, δηλαδή ότι μπορείς με μεγαλύτερη ελευθερία να απελευθερωθείς από τα πράγματα για άλλο τόπος για σένα εδώ, σαν προσωπικό άλοθη. Σίγουρα. Στην πόλη δεν ξέρω αν θα μπορούσα να το κάνω γιατί δεν έχει το σχέδιο. Στον Κηφισό, ας πούμε. Ναι, θα μπορούσα, ίσως στον Ηλισσό, αλλά δεν το έχω σκεφτεί. Ακόμα. Σε αυτό το σημείο. Αυτή είναι η πρώτη φορά που πετάτε. Στη ζωή μου όχι. Αλλά το συγκεκριμένο ναι. Έχω πετάξει
κι άλλα, έχω μαζευτεί κι άλλα πράγματα, αλλά αυτά δεν τα είχα πετάξει. Γενικά, ομολογώ ότι σκέφτηκα πια να κυκλώνονται όταν τα πέταξα. Δεν ήθελα να πετάξω κάτι που δεν ανακυκλώνεται. Είχα και στο μυαλό μου ότι δεν θέλω να μολύνω το περιβάλλον. Οπότε, και σαν κύριο λόγο, να σας πω δύο πράγματα που είναι τα παιχνίδια, που θα τα πάει ο σκύλος, είμαι σίγουρη, επειδή κατά ενθουσιαστεί. Τα άλλα ανακυκλώνονται. Δηλαδή είναι χαρτί. Ακόμα και το ύφασμα ανακυκλώνεται. Ενώ όλα τα άλλα, ας πούμε, το πλαστικό ή οτιδήποτε άλλο δεν το πέταξα. Είχα και στο μυαλό μου να μην λερώσω το τοπίο. Αυτά. Καμιά φορά έχω χρησιμοποιήσει τον όρο έτσι, εγώ από αντικειμενοποίηση του τέχνης. Ειδικά το προσωπικό μας